Μία πολύ σύντομη ενημέρωση, παρότι εγώ έχω υπογράψει, να σας δείξω έναν απλό τρόπο για να μπείτε μέσα. Πληκτρολογούμε Change.org Tembi, επιλέγουμε να ανοίξουμε τη σελίδα. Δεξιά επάνω εδώ υπάρχουν 3 τελίτσες. Τις πατάμε και από τη λίστα που μας βγάζει επιλέγουμε τη λέξη μετάφραση. Και εδώ επάνω πατάμε τη λέξη ελληνικά για να μας μεταφράσει τη σελίδα στα ελληνικά. Λοιπόν, κάντε το επόμενο βήμα. Σας καθοδηγεί στα ελληνικά πλέον πώς να κάνετε το επόμενο βήμα. Αφού συμπληρώσετε τα στοιχεία σας, υπογράψετε, βάλετε το ονοματεπώνυμο και το mail σας, πατάτε, πηγαίνετε στο email σας και έχει έρθει εισερχόμενο από το Change.org, τον οργανισμό. Ανοίγετε το εισερχόμενο και σας ζητάει να κάνετε επιβεβαίωση του email σας. Πατάτε το επιβεβαίωση και σας γυρίζει πάλι πίσω στη σελίδα, όπου εκεί πλέον σας δίνει τη δυνατότητα, εάν θέλετε, είτε να περάσετε 10 ευρώ για να προωθηθεί και μέσω email η ατζέντα, είτε από κάτω να πατήσετε όχι, δηλαδή δεν θέλω να μου να δώσω χρήματα, εγώ θα το μοιράσω, θα το κοινοποιήσω. Το πιο ασφαλές κατ' εμένα είναι το Facebook. Πατάτε το Facebook, σας βγάζει κοινοποίηση για Facebook και από εκεί και πέρα δημοσιεύετε την κοινοποίηση και τελείωσε. Με την επιβεβαίωση που κάνατε στο email έχει ήδη υπολογιστεί η υπογραφή σας μέσα στις υπόλοιπες. Να είστε καλά, καλό βράδυ.